Μάθε από το χθες. Ζήσε για το σήμερα. Έλπιζε για το αύριο. Αν δεν μπορείς να το εξηγήσεις απλά, δεν το καταλαβαίνεις αρκετά καλά. Οι αδύναμοι άνθρωποι εκδικούνται. Οι δυνατοί άνθρωποι συγχωρούν. Οι έξυπνοι άνθρωποι αγνοούν. Το μυστικό της δημιουργικότητας είναι να ξέρεις πώς να κρύβεις τις πηγές σου. Δεν μπορούμε να λύσουμε τα προβλήματά μας με τον ίδιο τρόπο που τα δημιουργήσαμε. Όποιος είναι απρόσεκτος με την αλήθεια σε μικρά θέματα, δεν μπορεί να εμπιστευτεί σε σημαντικά θέματα. Μόλις αποδεχτούμε τα όρια μας, πάμε πέρα από αυτά. Ποτέ δεν αποτυγχάνεις μέχρι να σταματήσεις να προσπαθείς. Οι πληροφορίες δεν είναι γνώση. Το σημαντικό είναι να μην σταματάς να ερωτάς. Η περιέργεια έχει δική της λόγο για την ύπαρξή της. Ένας άνθρωπος που δεν έκανε ποτέ λάθος, δεν δοκίμασε ποτέ κάτι καινούριο. Δύο πράγματα είναι άπειρα, το σύμπαν και η ανθρώπινη βλακεία, και δεν είμαι σίγουρος για το σύμπαν. Το αληθινό σημάδι της νοημοσύνης δεν είναι η γνώση, αλλά η φαντασία. Κάθε έξυπνος χαζός μπορεί να κάνει τα πράγματα μεγαλύτερα, πιο πολύπλοκα και πιο βίαια. Χρειάζεται μία πινελιά ταλέντου και πολλά θάρρος για να κινηθείς προς την αντίθετη κατεύθυνση. Η επιστήμη είναι ένα υπέροχο πράγμα αν δεν χρειάζεται να κερδίσεις τα προστοζήν από αυτό. Στη μέση της δυσκολίας κρύβεται η ευκαιρία. Το μόνο πράγμα που παρεμβαίνει στη μάθησή μου είναι η εκπαίδευσή μου. Η λογική θα σε πάει από το Α στο Ζ. Η φαντασία θα σε πάει παντού. Η σύμπτωση είναι ο τρόπος του Θεού να παραμένει ανώνυμος. Η διαφορά ανάμεσα στη βλακεία και το ταλέντο είναι ότι το ταλέντο έχει τα όρια του. Η πραγματικότητα είναι απλώς μια ψευδαίσθηση, αν και μια πολύ επίμονη. Η ειρήνη δεν μπορεί να διατηρηθεί με τη βία. Μπορεί μόνο να επιτευχθεί μέσω της κατανόησης. Μεγάλα πνεύματα έχουν πάντα συναντήσει βίαιη αντίδραση από μέτρια μυαλά. Η εκπαίδευση δεν είναι η εκμάθηση των γεγονότων, αλλά η εκπαίδευση του μυαλού για να σκέφτεται. Το μόνο πράγμα πιο επικίνδυνο από την άγνοια είναι η αλαζονία. Αν θέλετε τα παιδιά σας να είναι έξυπνα, διαβάστε τους παραμύθια. Μιλώ σε όλους με τον ίδιο τρόπο, είτε είναι ο σκουπιδιάρης, είτε ο πρόεδρος του πανεπιστημίου. Ένα τραπέζι, μια καρέκλα, ένα μπολ με φρούτα και ένα βιολί. Τι άλλο χρειάζεται ένας άνθρωπος για να είναι ευτυχισμένος? Είναι ένα θαύμα που η περιέργεια επιβιώνει της επίσημης εκπαίδευσης. Η κοινή λογική είναι η συλλογή των προκαταλήψεων που αποκτήθηκαν μέχρι την ηλικία των 18. Δεν έχω κανένα ειδικό ταλέντο. Είμαι απλώς παθιασμένα περίεργος. Ο χρόνος είναι μια ψευδαίσθηση. Ο μόνος λόγος για τον χρόνο είναι ώστε όλα να μην συμβαίνουν ταυτόχρονα. Ποτέ μην απομνημονεύετε κάτι που μπορείτε να το ψάξετε. Η πιο όμορφη εμπειρία που μπορούμε να έχουμε είναι το μυστηριώδες. Το μόνο πραγματικά πολύτιμο πράγμα είναι η διαίσθηση. Η μόνη πηγή γνώσης είναι η εμπειρία. Οι διανοούμενοι λύνουν προβλήματα, οι γεννοί τα αποφεύγουν. Δύο πράγματα είναι απέραντα, το σύμπαν και η ανθρώπινη βλακεία. Και δεν είμαι σίγουρος για το πρώτο. Η ζωή είναι σαν το ποδήλατο. Για να διατηρήσετε την ισορροπία σας, πρέπει να κινείστε. Ποτέ δεν αισθάνομαι ότι καταλαβαίνω κάτι πλήρως, μέχρι να το εξηγήσω στον εαυτό μου. Η ζωή είναι πιο εύκολη για εκείνους που την παίρνουν πιο σοβαρά. Η ευτυχία είναι απλά η έλλειψη ανασφάλειας. Ποτέ δεν θα καταλάβετε πραγματικά κάτι μέχρι να το διδάξετε. Η ζωή είναι σαν να καβαλάς ένα ποδήλατο.
Για να διατηρήσεις την ισορροπία σου, πρέπει να συνεχίσεις να κινείσαι. Η φαντασία είναι πιο σημαντική από τη γνώση. Ο μόνος τρόπος για να αποφύγεις το διαφθορήσα ισχύ της επένου είναι να συνεχίσεις να εργάζεσαι. Μια μέρα θα μετανιώσεις που δεν άκουσες αυτά τα αποφθέγματα νωρίτερα. Μην χάσεις την ευκαιρία. Δες το επόμενο βίντεό μας.